έχω στο χέρι μου είναι λίγο καλύτερο. Αυτό είναι λίγο καλύτερο, το άλλο είναι ακόμα χειρότερο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πιο πολλά. Εντάξει, το USB, θα μπεις τώρα. Δεν τουλάχιστον, θα έκανα refresh. Δηλαδή έχει πέσει ο σερβερ. Σημαντικό. Οκ, Παντάει. απαντάει. Κάτι έκανα. Τίποτα, όταν πας στη γωνία θα κρύβει. Εντάξει. Και να πάμε πολύ προσεκτικά. Το σβήνω. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τώρα πώς θα καλέσουμε το Shock Web Service το οποίο φτιάξαμε και θα το χρησιμοποιήσουμε μέσα στην εφαρμογή μας. Πάμε να κάνουμε ξανά την ίδια διαδικασία την οποία έχουμε κάνει πολλές φορές, χρησιμοποιώντας το Git για να πάρουμε το source code. Έχω κάνει κάποιες μικροαλλαγές, το έχουμε φτιάξει σε μια καλύτερη version από αυτό που είχαμε φτάσει την τελευταία στιγμή. Να τα δούμε λίγο μαζί, γρήγορα. Πού είμαστε, εδώ. Οπότε. Δεν κάνουμε δουλειά έτσι. Λοιπόν, φτιάχνουμε κλασικά το virtual environment με την Python 3. Όσοι έχουμε φτιάξει το τρίτη άσκηση που είναι στο e-class, το οποίο έχει τις οδηγίες. Προσοχή για αυτό το εργαστήριο να χρησιμοποιήσουμε το second lab branch όταν θα κάνετε το commit. Θα σας πω πώς να το κάνετε. Θα κάνετε το pool. Ναι, το pool ακριβώς. Clone. Posts up. Γνωστή διαδικασία. Κάνουμε activate το virtual environment που μόλις δημιουργήσαμε. Και υπήρχε ήδη. Αργύρι πως θέλω root. Να σβήσετε κάτι. Ναι, γιατί υπήρχε ήδη το virtual environment. Γιατί θέλεις root όμως? Γιατί το κάνω sudo να τα σβήσει όλα με και αλλιώς σου λέει yes και κάτι τέτοιο. Τι σβήνει, μην σβήσω. Όχι. Όλα τα αρχεία. Ωραία. Οπότε πάμε και του λέμε κάνε clone το repository το οποίο έχουμε, αλλά κατέβασε το second lab branch. Ωραία, μας το έφερε. Πάμε να κάνουμε εγκατάσταση και τα requirements. Μπαίνουμε μέσα στο φάκελο του project. Θα το έτρεξε αυτό τώρα, για να δούμε. Πρέπει να το έχει ήδη. Αν δεν κάνω λάθος, θα δούμε. Ωραία. Αρχίζουμε το development server. Και έχουμε την αρχική μας. Πάμε λίγο να κάνουμε μια διάσκεψη μέσα στην εφαρμογή.
θυμάστε ότι είχαμε φτιάξει δύο σελίδες. Μία για να φέρνει τα posts τα οποία έρχονται από το API και άλλη μία η οποία έφερε τα posts από το login. Όταν θα μπαίνουμε τώρα μέσα στο κάθε post, βλέπουμε εδώ πέρα και ένα table με τα comments. Αυτή είναι η νέα λειτουργικότητα την οποία έχουμε υλοποιήσει. Οπότε αυτό είναι ο τίτλος του post, αυτό είναι το body του και από κάτω έχουμε βάλει σε ένα table τα comments τα οποία ανήκουν στο συγκεκριμένο post. Αντίστοιχα, για τα model posts, η ίδια λογική και έχουμε βάλει και εδώ κάτω την επιλογή να βάζεις ένα καινούριο comment, αλλά σου λέει ότι πρέπει να είσαι logged in για να πιάνουμε ποιος χρήστης είναι. Οπότε του λέμε ότι θα πρέπει να κάνεις login για να έχεις αυτή τη λειτουργία, να μπορείς να χρησιμοποιήσεις το συγκεκριμένο πράγμα. Πάμε λίγο να δούμε τον κώδικα για το συγκεκριμένο, τι αλλαγές έχουμε κάνει. Το είναι... Όλες οι αλλαγές έχουν γίνει στο app το οποίο διαχειρίζεται τα posts, οπότε είναι μέσα σε αυτόν εδώ το φάκελο. Ας ξεκινήσουμε από τα URLs, γιατί από εκεί γίνονται όλες οι αλλαγές. Έχουμε γράμματα, Γιάννη, γιατί είναι μικρά. Ναι. Κάτσε. Άστος. Στο editor Ναι, ναι. Ωραία. Έχουμε παραπάνω εγγραφές στο URLs, γιατί έχουμε παραπάνω επιλογές. Έχουμε το /post/new, το οποίο πάει και μας φέρνει αυτό εδώ το view, αυτή είναι εδώ τη function στα views, όπου καταλαβαίνετε ότι είναι η φόρμα που δημιουργείται ένα καινούργιο post. Παρατηρήστε ότι στο τέλος κάθε εγγραφής έχουμε δηλώσει ένα όνομα για κάθε URL. Okay. Είναι σημαντικό αυτό, θα δείτε στη συνέχεια γιατί. Εδώ έχει είναι το /post/comment/ το post ID, όπου εδώ πέρα καλούμε τη συγκεκριμένη function, η οποία θα πηγαίνει εδώ πέρα θα διαχειριζόμαστε το comment για ένα συγκεκριμένο post. Έχει αντίστοιχο όνομα και εδώ πέρα είναι οι δύο βασικές κατηγορίες από post που έχουμε, τα model posts, όπου το model είναι η σελίδα που μας φέρνει τη λίστα με όλα τα post models, και αυτό το οποίο είναι /post/model/ ένα post ID πάει και μας φέρνει τις πληροφορίες για ένα συγκεκριμένο post, δηλαδή τα comments του και όλη την πληροφορία για το συγκεκριμένο. Αντίστοιχη λογική υπάρχει και στα API posts. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε τα views. Εδώ πέρα είναι τα views. Η get post from API είναι αυτή η οποία φέρνει από το URL και μας τα εμφανίζει σε αυτό εδώ το template. Αντίστοιχη λογική, η get post from model πάει και φέρνει τα post τα οποία έχουμε στη βάση, που έχουμε δηλώσει τα αντίστοιχα μοντέλα δεδομένων. Πάει και φέρνει όλα τα object του συγκεκριμένου μοντέλου και τα περνάει στο ίδιο template. Και εδώ πέρα, εκτός από αυτήν εδώ τη μεταβλητή, περνάμε άλλη μία, η οποία έχει το όνομα URL Redirect και έχει διαφορετική τιμή. Η τιμή του είναι στην πρώτη περίπτωση, όπου παίρνουμε τα post από το API να κάνει redirect στο API post comments, και στη δεύτερη περίπτωση είναι στο model post comments. Αυτό γιατί το κάνουμε? Γιατί χρησιμοποιούμε το ίδιο template, αλλά αναλόγως τι τύπου post είναι, πρέπει να το κάνουμε redirect σε διαφορετικό path. Τι εννοώ? Ότι εδώ στα templates, στο allpost.html, δείτε ότι για κάθε post φτιάχνουμε ένα href, δηλαδή ένα link, το οποίο το κάνουμε redirect στο URL redirect, όπου αυτή είναι
αυτή εδώ η μεταβλητή που περνάμε, σε αυτή την περίπτωση και σε αυτή την περίπτωση, και μετά περνάμε το post ID. Αυτό τι πάει και γίνεται? Πάει και ματσάρεται με αυτές εδώ τις εγγραφές που έχουμε στο... Εδώ πέρα χρησιμοποιούμε αυτό εδώ το name. Αν παρατηρήσετε, εδώ πέρα έχουμε name model post comments, εδώ API post comments. Οπότε αντίστοιχες εγγραφές, αντίστοιχες τιμές, περνάμε εδώ πέρα. Και τι αποτέλεσμα έχουμε? Να, είμαστε στο API posts, να χρησιμοποιούμε το ίδιο template, αλλά εδώ είμαστε στο posts API και αν πάω σε αυτό εδώ, δείτε εδώ κάτω, μάλλον να πατήσω μέσα σε ένα, με πάει στο posts API 1. Okay, γιατί είναι αυτό το post. Ωραία. Posts API 1. Αυτό είναι το URL το οποίο χρησιμοποιούμε εδώ πέρα. Αντίστοιχα 2, 3 και πάει λέγοντας. Αν μπω στα model posts, θα με πάει στα posts model 1. Γιατί φτιάχνω δυναμικά το URL. Okay. Με βάση παραμέτρους τις οποίες τις περνάω από το view. Χρησιμοποιώ το ίδιο αρχείο και με αυτήν εδώ τη δυνατότητα την οποία μας δίνει το Django, το να δηλώνω με μεταβλητές relative paths, μπορώ να έχω στο ίδιο template διαφορετικές ανακατευθύνσεις με βάση τις μεταβλητές τις οποίες περνάω. Okay. Όταν μπαίνουμε μέσα σε ένα συγκεκριμένο post για να δούμε τα μοντέλα του, όπως φαίνεται εδώ στο views, χρησιμοποιούμε αυτές εδώ τις δύο function, οι οποίες παρατηρήστε πάλι ότι χρησιμοποιούν το ίδιο template, δηλαδή το ίδιο αρχείο. Στην πρώτη παίρνουμε όλα τα comments από το μοντέλα, δηλαδή πάμε και φέρνουμε πρώτα το post το οποίο μας ενδιαφέρει και μετά πάμε και κάνουμε αναζήτηση comments.objects, filter, με βάση το post ID το οποίο παίρνουμε από το URL. Αυτό είναι το primary key μας. Okay. Οπότε πάμε και φέρνουμε και τα στοιχεία του post, το body, το τίτλο και πάει λέγοντας και τα comment. Και σε αυτήν εδώ την περίπτωση, όπου έχουμε τα comments από το model, πάμε και φτιάχνουμε και την φόρμα, έτσι ώστε αν ο χρήστης είναι authenticated, να του εμφανίσουμε από κάτω τη φόρμα, στην οποία θα βάλει το καινούριο comment. Για παράδειγμα, αν εγώ πάω εδώ και κάνω login, και πάω σε ένα model post, βλέπετε ότι μου έχει φέρει και αυτήν εδώ τη φόρμα από κάτω. Okay, γιατί την έχω φτιάξει στο view, το οποίο πάει και εμφανίζει αυτήν εδώ τη σελίδα και την έχω περάσει σαν παράμετρο. Εδώ πέρα. Δημιουργώ την καινούργια φόρμα και την περνάω σαν παράμετρο στη μεταβλητή η οποία επιστρέφεται τόσο στο template. Αντίστοιχα στη function η οποία παίρνουμε τα comments από το API, δεν δημιουργώ αυτή τη φόρμα, γιατί στο API δεν μπορώ να στείλω καινούργια comments, οπότε δεν του δίνω αυτή τη δυνατότητα, απλά βλέπει τα comments, δεν κάνει κάτι άλλο. Λοιπόν, και υπάρχει και τέλος μία function, η οποία είναι αυτή εδώ η post form, στην οποία, όπως είχαμε δείξει και στο προηγούμενο παράδειγμα, δεν την έχουμε βασικά, όχι, για μισό λεπτό, αυτή, γιατί την post form δεν έχουμε φτιάξει ακόμα τη σελίδα η οποία φτιάχνουμε καινούριο post. Είναι η comment form, η οποία διαχειρίζεται αυτό εδώ το action. Αν πάω και βάλω ένα καινούριο comment με το όνομά μου, το οποίο δεν είχε πολύ νόημα να σας πω την αλήθεια το name. Από τη στιγμή που είμαι logged in, μπορώ να περνάω στο μοντέλο που είναι τα comments το username του χρήστη. Δεν χρειάζεται δηλαδή, να το βάζω. Θα το αφαιρέσουμε, θα δείτε πόσο απλά. Βάζω ένα comment, και ούτε το email χρειάζεται. Ας πούμε ότι το βάζουμε και κάνω ένα καινούριο comment και είναι αυτό εδώ πάει και το βάζει και με ξανακάνει redirect στην ίδια σελίδα για να δει ότι εμφανίστηκε. Και
Πώς το κάνουμε αυτό? Πιάνουμε την περίπτωση όπου το method είναι post, γιατί μόνο αυτή την περίπτωση έχουμε. Δεν έχουμε το get, γιατί η φόρμα φορτώνεται σε μία άλλη σελίδα. Οπότε δεν χρειάζεται να πιάσουμε την περίπτωση που έχουμε την get. Φτιάχνουμε αυτό το object με βάση τη φόρμα που έχουμε ορίσει στο forms.py, που του έχουμε πει ότι ανοίξει αυτό το μοντέλο με αυτά τα πεδία. Αν θέλουμε για παράδειγμα να βγάλουμε το name, θα αφαιρέσουμε από εδώ, δηλαδή να μην υπάρχει name, θα αφαιρούμε από εδώ. Το είχαμε σε προηγούμενο εργαστήριο. Παίρνουμε τις τιμές από την φόρμα, το name, το body, το email. Παίρνουμε το post για το οποίο, στο οποίο ανήκει το συγκεκριμένο comment, πώς. Είμαστε σε αυτήν εδώ τη σελίδα, το post ID είναι αυτό εδώ. Okay. Μιλάμε για το συγκεκριμένο post ID, για το συγκεκριμένο post με αυτό το ID. Και δημιουργώ το καινούριο comment.object create, περνάμε τις παραμέτρους τις οποίες έχουμε πάρει από τη φόρμα και το post το οποίο γίνεται assign και κάνω redirect σε αυτό εδώ το URL. Reverse ένα όνομα ενός URL που το έχουμε ορίσει εδώ, είναι αυτό εδώ, το model post comments, και επειδή το συγκεκριμένο θέλει και μία παράμετρο, το post ID, του περνάμε argument το post ID, το οποίο το έχουμε πάρει μέσα στη function. Οπότε έχουμε φτιάξει μία λειτουργικότητα, στην οποία οι χρήστες μπορούν να βάλουν, να κάνουμε και ένα reload εδώ, να δούμε ότι θα έχει φύγει το name, έχει μείνει μόνο το body και το email από το comment, γιατί το βγάλαμε σαν πεδίο από το αρχείο forms.py που φέρνει τις συγκεκριμένες φόρμες. Οπότε εμείς αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε τώρα είναι σε αυτήν εδώ τη function, η οποία διαχειρίζεται το ποστάρισμα του comment, να χρησιμοποιήσουμε το shop web service το οποίο έφτιαξε ο Αργύρης. Πώς λέτε να ξεκινήσουμε? Δηλαδή, εδώ πέρα θα έρχεται όταν κάποιος πάει και πατήσει το κουμπί comment. Okay. Έχουμε... Καταρχάς υπάρχουν κάποια... Ας ξεκινήσουμε αλλιώς. Έχουμε κάποια... Μπερδευόμαστε. Λοιπόν, αρχικά για να μπορέσουμε να καλέσουμε κάποια web services θέλουμε ένα αντίστοιχο Python package. Okay. Το οποίο για την Python 3 είναι το Suits P3. Για την Python 2.7 είναι σκέτο Suits. Οπότε, για να έχουμε τη δυνατότητα να αξιοποιήσουμε και να χρησιμοποιήσουμε το shop web service το οποίο έφτιαξε ο Αργύρης, πρέπει να κάνουμε το συγκεκριμένο που install. Θα σταματήσουμε λίγο το server. Πώς είναι το control V μέσα στο terminal στα Mac? Δεν είναι command V? Control C. Control? Paste θα κάνει. Ναι, paste. Κάτω με δεξί κλικ καλύτερα. Το Windows κουμπί πρέπει να είναι λιγάκι πέρα τώρα. Δεν το έχει πάρει. Γράψτε. Command V. Ναι. Command C, command V. Ωραία. Γιατί έφυγες? Το εγκαθιστούμε μέσα στο virtual environment το οποίο έχουμε δημιουργήσει. Και για να δούμε ότι όντως μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, θα κάνουμε το εξής. Θα ανοίξουμε μία Python κονσόλα μέσα στο virtual environment, το οποίο θα μας ανοίξει μία Python 3 κονσόλα και θα τρέξουμε τα συγκεκριμένα commands για να δούμε αν υπάρχει το συγκεκριμένο shop web service και αν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Οπότε τι του λέμε, από
από αυτό το package το οποίο χρησιμοποίησα, κάνε import ένα client και δεν ξέρω αν η IP τώρα. Βάλει το λόγο. Τι είναι, ρε. Τι είναι, πάλι. Και του λέμε, σε αυτή τη μεταβλητή πήγαινε και φέρε, δημιούργησε ένα client object του συγκεκριμένου package, το οποίο βρίσκεται σε αυτήν εδώ τη διεύθυνση. Έχεις ένα κενό. Ωραία. Αν τώρα κάνουμε print τη συγκεκριμένη μεταβλητή, για να δούμε. Εγκαταστηθεί. Άστος. Print, άνοιξε παρένθεση, hello, θα το παλάβω. Ωραία. Μας λέει ότι υπάρχει αυτό εδώ, το approve comment implementation, το οποίο έχει αυτές τις δύο μέθοδες. Οπότε ξέρουμε που είναι το shop web services, το οποίο έχει φτιάξει, είναι σωστή η διεύθυνση η οποία του έχουμε δώσει για το WSDN και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτές εδώ τις μεθόδους, όπου μας λέει κιόλας ότι η filter θέλει ένα comment το οποίο είναι string και ένα username το οποίο είναι string και η άλλη ένα username. Οπότε είμαστε σε καλό δρόμο. Για να δούμε τώρα πώς θα χρησιμοποιήσουμε τις συγκεκριμένες μεθόδους μέσα στο παράδειγμά μας. Είπαμε ότι έχουμε δύο functions τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Το get occurrences είναι αυτό το οποίο επιστρέφει πόσες φορές έχει στείλει κάποια απαγορευμένη λέξη. Οπότε θα χρησιμοποιήσουμε πρώτα αυτή τη function, να δούμε αν ο συγκεκριμένος χρήστης περνάει το όριο το οποίο θα του πούμε εμείς, ότι εμείς θέλουμε, παιδί μου, αυτός να μην έχει γράψει πάνω από 5 φορές. Αν περάσει το όριο, τότε θα πάρουμε το body, αυτό το οποίο έχει γράψει μέσα στο body του comment, θα το περάσουμε από τη function filter και αυτό το οποίο θα μας επιστρέφει στο shop web service είναι που θα το φτιάξουμε στη βάση. Οκ. Λοιπόν, οπότε πάμε να φτιάξουμε δύο πολύ μικρές functions μέσα στο Django μας, οι οποίοι είναι αυτές εδώ. Για να χρησιμοποιήσουμε αντίστοιχα το συγκεκριμένο τις μεθόδους του shop web services, του shop web service, θα πρέπει μέσα στο view μας να φτιάξουμε αυτή τη μεταβλητή, η οποία θα χρησιμοποιεί και θα έχει πρόσβαση τέλος πάντων στο shop web service στο WSDL. Για να το χρησιμοποιήσουμε αντίστοιχα θα πρέπει να κάνουμε import το client object από το SATS. Οπότε πάμε στο Django, στα views μας, τα οποία αφορούν εδώ που θα χρησιμοποιήσουμε τη συγκεκριμένη λειτουργικότητα για τα comments. Κάνουμε τα import. Ωραία. Του λέμε από αυτό το package φέρε αυτό το object. Φτιάξει αυτήν εδώ τη μεταβλητή. Όπως είδαμε και πριν. Την ορίζω απ' έξω και όχι μέσα σε μία function, γιατί θα τη χρησιμοποιήσουμε παραπάνω από μία φορές. Οπότε με το που την ορίζω εδώ έχω πρόσβαση σε οποιαδήποτε function θέλω πιο κάτω. Okay. Δηλαδή αν πάω μέσα εδώ, έχω πρόσβαση σε αυτήν εδώ τη μεταβλητή. Στη μεταβλητή client, η οποία είναι το shop web service το οποίο έχουμε ορίσει κάπου. Γι' αυτό δεν είναι μέσα σε ένα function. Okay. Μπορείτε να σκεφτείτε ότι είναι μια global μεταβλητή, την οποία μπορώ να τη χρησιμοποιήσω όπου χρειάζεται κάθε φορά. Οπότε, θα φτιάξουμε μία function η οποία θα την πούμε accept comment, η οποία θα κάνει το εξής. Θα παίρνει το username του χρήστη σαν παράμετρο
και θα επιστρέφει true αν αυτό το οποίο επιστρέφει το web service είναι μικρότερο του 3. Εδώ πέρα αυτή μετά η function είναι πόσες φορές ο συγκεκριμένος έχει γράψει μια απαγορευμένη λέξη. Okay. Οπότε αυτή εδώ η function, αυτό εδώ το client.service, client είναι το WSDL το οποίο έχουμε δηλώσει πιο πάνω. Του λέμε ότι το service, το get occurrences, με αυτό το username, το οποίο παίρνει σαν παράμετρο, οπότε αυτό εδώ θα μας φέρει μια τιμή, 1, 2, 3, αναλόγως τι φέρει το web service. Αν είναι μικρότερο του 3, αυτό θα επιστρέψει true. Αλλιώς θα επιστρέψει false. Okay. Είναι αρκετά απλή η δουλειά του. Αντίστοιχα, θα φτιάξουμε άλλη μία, η οποία θα παίρνει σαν ορίσματα το body text, δηλαδή το κείμενο του comment, το username και θα μας επιστρέφει το φιλτραρισμένο. Θα έχει πάει να βάλει τα αστεράκια όπου χρειάζεται και θα έχει αποθηκεύσει μέσα στη βάση αν ο χρήστης έχει εισάγει μία από τις απαγορευμένες λέξεις. Θα αυξήσει τον counter. Για να το βλέπετε και όλα πιο καλά. Είμαστε εδώ. Η δεύτερη function λοιπόν θα παίρνει σαν όρισμα το body, ένα body content, ένα username και θα καλεί τη μέθοδο filter του shop web service με αυτόν εδώ τον τρόπο, το client που είναι το WSDL, το service με το όνομα filter και αυτά εδώ τα ορίσματα και θα επιστρέφει αυτό το οποίο επιστρέφει το web service. Αν θυμάστε καλά, επιστρέφει το σώμα κειμένου έχοντας μετατρέψει τις απαγορευμένες λέξεις σε αστεράκια. Οπότε αυτό μας επιστρέφει αυτή εδώ η κλίση, αυτό επιστρέφουμε και εμείς με αυτήν εδώ τη function. Πολύ απλή λειτουργία και τη συγκεκριμένη function. Και πάμε τώρα να χρησιμοποιήσουμε αυτές εδώ τις μεθόδους σε αυτήν εδώ τη function, η οποία έχει να κάνει με τη διαχείριση του ποσταρίσματος ενός comment. Του λέμε κάτω από την πρώτη if θα γράψουμε if accept comment για να δούμε αν ο συγκεκριμένος χρήστης, ο οποίος κάνει το ποστάρισμα, μπορεί να γράψει comment. Okay. Και θα περάσουμε το request.user. Αν αυτός ο χρήστης λοιπόν, γιατί έχουμε πρόσβαση μέσω αυτής της μεταβλητής, αυτή θα μας επιστρέψει true αν ο συγκεκριμένος χρήστης έχει κάτω από 3 φορές γράψει μια απαγορευμένη λέξη. Okay. Είναι ξεκάθαρο, υπάρχει κάτι το οποίο είναι δυσνόητο εδώ. Καλούμε μια function, την οποία της βάζουμε ένα όρισμα, το username του χρήστη. Αυτή εδώ, η μεταβλητή, το request.user στο Django, είναι ο συγκεκριμένος χρήστης. Εμείς λοιπόν θέλουμε να πάρουμε αυτόν τον χρήστη και να δούμε στο shop web service το οποίο έχει φτιάξει ο Αργύρης. Έχει γράψει πολλές φορές απαγορευμένη λέξη, ναι ή όχι. Αυτό θέλουμε. Του περνάμε λοιπόν το username και χρησιμοποιούμε αυτή εδώ τη function, η οποία σε αυτό εδώ το κομμάτι, το client.service get occurrences με βάση το username, μας επιστρέφει πόσες φορές ο συγκεκριμένος χρήστης, ξέρουμε, με βάση αυτά τα comment τα οποία έχει κάνει, έχει γράψει απαγορευμένη λέξη. Είναι 1, είναι 2, είναι 5, είναι 10. Αυτό το βάζουμε, το συγκρίνουμε με αυτήν εδώ τη μεταβλητή, οπότε αυτό θα μας επιστρέψει true ή false. Αυτός έχει γράψει ναι πάνω από 3, αυτός έχει γράψει λιγότερες από 3. Αν είναι μικρότερος από τον αριθμό 3, τον επιλέγουμε εμείς 5, 10, 20, 200, θα μας επιστρέψει την αντίστοιχη μεταβλητή. Οκ. Ωραία. Λέμε λοιπόν, αν αυτό εδώ είναι true ή false, λέμε αν είναι true, πάρε τα στοιχεία της φόρμας. Αυτή εδώ η εντολή κάνει αυτό. Πάρε τα στοιχεία της φόρμας και αν η φόρμα είναι valid, έχουμε κάποιους κανόνες. Αν είναι email, αν είναι όλα αυτά τα οποία αν είναι integer, θυμάστε, τα έχουμε δει την προηγούμενη φορά. Πάρε τη μεταβλητή, το name δεν μας χρειάζεται πλέον, είπαμε θα περνάμε το request.user σαν name. Πάρε το body. Το body όμως, αυτή εδώ η μεταβλητή, το forum.cleanDataBody,
έχει αυτό το οποίο βάζει ο χρήστης. Δεν πρέπει να το μετατρέψουμε. Αντίστοιχη λογική με πριν. Τι γράφω εδώ. Πώς θα το μετατρέψω. Πώς θα πάρω σε αυτήν εδώ τη μεταβλητή body, πώς θα πάρω αυτό το οποίο επιστρέφει ο Αργύρης από το shop web service. Δηλαδή, αν υπάρχει κάποια απαγορευμένη λέξη, να βάλει τα αστεράκια. Τι θα πρέπει να καλέσω. Ακριβώς. Με ορίσματα. Το clearing data body. Και το user. Ακριβώς. User. Θα χρησιμοποιήσω την από κάτω function που έχω φτιάξει, όπου στο πρώτο όρισμα θα πάρω την τιμή αυτήν εδώ, που είναι αυτό το οποίο έχει βάλει ο χρήστης μέσα στο body, και δεύτερο το username. Γιατί έτσι δουλεύει το συγκεκριμένο web service. Οπότε, σε αυτήν εδώ τη μεταβλητή body, αν ο χρήστης έχει γράψει μία λέξη η οποία εμείς δεν θέλουμε να εμφανίζεται στα comments, θα έχει μετατραπεί σε αστεράκι. Και αυτό είναι το οποίο θα εμφανιστεί και θα αποθηκευτεί στη βάση. Δεν έχω αποθηκεύσει ακόμα στη βάση. Το email θα το πάρω από τη φόρμα. Θα τραβήξω για ποιο post είναι, από το post ID το οποίο περνάμε, και θα δημιουργήσω το καινούριο comment, βάζοντας σαν name το request.user, σαν body το body, σαν email αυτό το οποίο έχει βάλει ο χρήστης και σαν post ID αυτό το post για το οποίο γίνεται όλη αυτή η κουβέντα. Και σε κάθε περίπτωση... Εδώ είναι αφορά ξενοπληρή στο post, έτσι. Ναι. Γι' αυτό εδώ πάω και τραβάω, πάω και φέρνω το object το οποίο αφορά το post για το οποίο γίνεται το comment. Σε κάθε περίπτωση επιστρέφω στη σελίδα που έχει να κάνει, που φέρνει όλα τα στοιχεία και του post και του comment και όλα τα comment τέλος πάντων με αυτό το όρισμα. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει μέχρι στιγμής. Λοιπόν, είδατε πριν ότι εγώ έκανα ένα... Έκανα ένα comment, εδώ έχω κάνει 3, τα οποία βλέπετε ότι έχεις χρήστη, RG, πρέπει να έχεις. Όχι. Πάμε να δούμε τώρα, εμένα δεν θα με αφήσει, γιατί όπως βλέπετε εδώ ο χρήστης Μέλε έχει βάλει 3 φορές και τις 3 έχει αστεράκι. Μπορούμε να τα σβήσουμε τη βάση. Ναι. Άστο. Σβήσε ένα. Οκ, σβήνω αυτό. Reload. Πώς είναι το reload στο Mac. Κομμάτια. Αυτά. Τι έσπασε. Δεν επιβαίνω με τσέπρα. Ξανακρινάμε το development server. Κομμάτια. Δεν το έσβησε. Δεν το έσβησε νομίζω. Το έσβησε. Εκτός αν κοιτάμε άλλη βάση. Το έσβησε, αλλά πλέον το έχει αποθηκεύσει τοπικά έτσι κι αλλιώς. Οπότε και θα το δει. Ούτως ή άλλως. Συγγνώμη, η βάση είναι μία και στο τοπικό. Όχι, η βάση είναι διαφορετική. Αυτά είναι που τραβάει την τοπική βάση του Django. Είναι στο Light. Το άλλο είναι το οποίο το κρατάμε εκεί. Ναι. Στο... Σωστό. Αυτό θα... Την άλλη εφαρμογή που έχει το web service. Σωστό, αυτό θα μου αφήσει. Ναι. Σωστό. Σωστό. Οπότε, τώρα θα μου επιτρέψει. Τι βάζουμε. Γράψε URL bits το λόγο. Νομίζω ότι αυτή τη λέξη την κόβει. Εδώ θα μπορούσε επίσης να τραβάει το email από το χρήστη, εφόσον είναι login ο χρήστης και έχει email. Ναι. Δεν είναι καθόλου να γράφουμε. Και είναι σωστό να το κάνουμε έτσι. Και το φίλτερ και έφερε πίσω. Το έβαλε. Είδε ότι ο χρήστης έχει 2 φορές. Πέρασε λοιπόν τον πρώτο έλεγχο και φίλτραρε το συγκεκριμένο comment. Αν πάω να ξαναβάλω εγώ την τρίτη φορά, πάλι.
Δεν με αφήνει, αλλά δεν μου βγάλε και κάτι. Δεν υπάρχει κάποιο άλλο μήνυμα εδώ πέρα, είναι αυτό το προηγούμενο, δεν μου βγάλε κάτι. Επειδή λοιπόν αυτό δεν είναι και πολύ καλό και γενικότερα κι εσείς θα δείτε ότι θα πρέπει να βγάζετε αρκετά μηνύματα στον χρήστη, αναλόγως με τις ενέργειες τις οποίες κάνει, θα χρησιμοποιήσουμε ένα embedded app το οποίο έρχεται με το Django Messages, το οποίο μπορούμε να κάνουμε το εξής. Embedded, γιατί είναι embedded? Είναι μέσα. Ναι. Όπως είναι το contrib off, είναι και το Django Messages. Άμα δεις τα settings, είναι τα... Παλιότερα είχαμε ένα άλλο Django μέσα, εξωτερικό γι' αυτό. Άλλο είναι αυτό, αυτό είναι, θα δεις γιατί είναι. Στα predefined του Django. Άρα είναι message για να σου δείχνει μηνύματα στο χρήστη αυτό. Ακριβώς. Είναι αυτή τη... Βλέπεις. Έχει αυτή την λειτουργικότητα. Οπότε, θα πάμε να βάλουμε αυτό εδώ, μέσα στο... μετά το if, εδώ if accept comment, θα κάνει αυτή τη διαδικασία. Else, Να γράψω. Ξεχνάω και δεν κάνω κομμάτι σε στο τέτοιο. Του λέω, αν ο χρήστης μπορεί να κάνει comment, κάνω όλο αυτό. Αλλιώς, εμφάνισέ του ένα warning, έχει και μέσα success, και μέσα του warning, στο συγκεκριμένο request, ότι δεν μπορείς να βάλεις comment. You are not allowed. Χτυπάει κόκκινο γιατί δεν το έχουμε κάνει import. Το συγκεκριμένο package, συγκεκριμένη function. Οπότε θα πάμε πάνω. Θα κάνουμε import. Δεν έχουμε δηλώσει μέσα στο template μας που εμφανίζονται τα messages. Οπότε, κάτι τελευταίο το οποίο πρέπει να γίνει είναι να πάμε να βάλουμε αυτήν εδώ τη for, η οποία θα μας εμφανίσει όπου επιλέξουμε εμείς μέσα στο template μας να εμφανίσει το... Βασικά τι κάνει αυτό το application το messages. Θα έχεις φτιάχνει μια context μεταβλητή messages, την οποία εσύ, αν υπάρχουν messages, θα εμφανίζεις στο template σου. Το κάνει, έτσι. Οπότε, δεν κάνει φοβερό πράγμα. Εδώ από κάτω. Πάνω, παίρνουμε Του μία. βάζεις και μια κλάση bootstrap alert, ας πούμε. Να το βγάζει μια Ναι, αυτό τώρα επειδή είναι warning, θα δείτε ότι θα το βγάλει σε ένα warning. Αν ήταν success, θα το βγάζει σε πράσινο element. Δουλεύει καλά με το bootstrap. Οπότε το κάνουμε save και πάμε να ξαναβάλουμε το ίδιο. Βάλε το bits με B και 1. Πιάνει. Νομίζω ότι πιάνει και 1. Το πιάνει γιατί είναι μέσα στη βάση. Ναι. Όχι το πιάνει γιατί είναι μέσα στη βάση. Τώρα και δεν θα σε αφήσει να βάλει τίποτα ό,τι και να βάλει, ούτως ή άλλως. Ναι, γιατί είσαι κομμένο. Όχι. Ναι. Αν βάλει βρισιά, τότε θα πάει να κάνει τον. Όχι. Εσύ μου επιστρέφεις ότι είναι πάνω από 3. Εγώ δεν τον αφήνω, ό,τι και να βάλω. Σωστά, ναι. Και... Είπαμε ότι άμα έχει 3 comments με βριστικό περιεχόμενο, δεν τον αφήνουμε να κάνει τίποτα μετά. Και βγάζει αυτό εδώ το μήνυμα. Και είναι κίτρινο επειδή είναι warning. Αν ήταν. Να το δούμε έτσι. Ωραία αυτό. Αντίστοιχα, αν εμφανίζεται. Μισό, θα το πάμε. If access, θα βάλω. Θες να πάω σε κάποια σημερινή γραμμή? Ναι, πηγαίνει το πράγμα.
Πάρε πολύ τη γραμμή. Σε ποιο, εδώ. Ναι, πάρω όλο το message και βάλω ένα message Εδώ, success εκεί. Από κάτω. Να αλλάξω, να σβήσω από τη βάση όμως κάτι, γιατί δεν θα μας αφήσει. Σβήνω αυτό. Ωραία. Το έκανα save, για να δω. Ωραία. Ωραία. Θα γράψω κάτι απλό τώρα. Πράσινο, γιατί αυτό έτσι είναι η κλάση του Bootstrap στο Alert Success τέλος πάντων. Και το έχει φέρει κιόλας, το έχει γράψει. Και μπορεί να ξαναγράψει γιατί δεν έχει αυξήσει τον counter τον οποίο έχει απαγορευμένη λέξη. Οπότε είναι σχετικά εύκολο να χρησιμοποιήσουμε τα SOAP Web Services μέσα στο Django. Χρησιμοποιούμε ένα έτοιμο πακέτο, άλλο ένα, το οποίο κάνει αυτή τη δουλειά. Πρέπει να το ορίσουμε που βρίσκεται το WSDL και αφού φτιάξουμε χρησιμοποιώντας το client object το συγκεκριμένο πακέτο, φτιάξουμε μια μεταβλητή, χρησιμοποιούμε τις μεθόδους με το όνομα της μεταβλητής, .service και το όνομα της μεθόδου και τα arguments τα οποία θέλει για να δουλέψει. Βάλε και το mail εδώ, το παίρνει αυτόματα. Νομίζω request user.email. Πώς αυτό πρέπει να είναι. Το βγάλω από εδώ. Γενικά, όπου μπορούμε να διευκολύνουμε, να αυτοματοποιήσουμε τη διαδικασία, το κάνουμε. Άμα κάποιο στοιχείο μπορούμε να το πάρουμε από κάπου, δεν χρειάζεται ξανά το χρήστη να το βάλει. Νομίζω και δεν είναι και απαραίτητο το mail αυτό. Για να δούμε. Όμως εξαφάνισε το βάλαμε από τη φόρμα. Και το πήρε. Πήρε το mail με το οποίο έχουμε κάνει login ο χρήστης ο συνδεδεμένος, έτσι. Γι' αυτό έβαλε αυτό. Πριν το βάζαμε εμείς στο χέρι, μπορούσαμε να βάλουμε ό,τι θέλουμε. Ναι. Τότε πήγε και διάβασε από το χρήστη ο συνδεδεμένος στο mail. Με αυτό το email έχω κάνει register τέλος πάντων. Αυτά για την κλίση των SOAP Web Services. Να μιλήσουμε λίγο για τις εργασίες, σε τι τύπου θα είναι, πώς... Πιο πολύ θέλω να ξεκαθαρίσουμε ότι έχουμε τώρα την εφαρμογή μας σε Django εδώ πέρα, η οποία στο παράδειγμα αυτό χρησιμοποιεί SQLite. Okay, θα μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε και αυτό σε μια MySQL ή οπουδήποτε αλλού. Άρα η εφαρμογή μας αυτή είναι αυτόνομη και απλά σε κάποιο σημείο της χρειάζεται να καλέσουμε ένα εξωτερικό web service. Αυτή τη λογική θα έχει και η εργασία που θα έχετε. Δηλαδή, θα έχουμε μια αυτόνομη εφαρμογή σε Django, απλά σε κάποιο σημείο θα πρέπει να ρωτάτε ένα άλλο εξωτερικό web service, π.χ. μια αποθήκη, να δείτε αν έχετε διαθέσιμα στοιχεία ή να πάρετε μια πληροφορία και το μπορεί να αποθηκεύσετε κάτι εκεί πέρα. Άρα, η εφαρμογή, το user authentication, τα δεδομένα σχετικά βρίσκονται στο Django project και θα καλείτε και ένα άλλο εξωτερικό, μια εξωτερική... Ένα shop και ένα REST. Ναι, θα καλείτε ένα shop web service το οποίο θα το φτιάξετε εσείς, που θα είναι κάτι απλό, σαν αυτό που είδαμε. Εντάξει, θα κάνει read από τη βάση κάτι και κάτι θα γράφει, ας πούμε, σε κάποιο σημείο της εφαρμογής σας.
Και επίσης θα χρειαστεί να καλέσετε και κάποια άλλα REST web services τα οποία δεν είναι τίποτα δύσκολο. Και έτσι και τα post στην αρχή που κάναμε, καλούσαμε ένα API και πέραμε τα στοιχεία. Δηλαδή δεν είναι κάτι πιο σκουβαρό. Το πολύ μπορεί να χρησιμοποιούμε ένα API key στο URL που θα χτυπάτε για να πάρετε στοιχεία. Άρα η βασική εφαρμογή θα είναι σε Django όλη η λειτουργικότητα και θα καλείται για να παίρνει κάποιες πληροφορίες ένα SOAP και ένα REST web service. Για να δούμε λίγο πώς όλα αυτά διασυνδέονται μεταξύ τους. Αλλά το front είναι Django και Ναι. το backend δεν χρησιμοποιούμε ό,τι θέλουμε. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε. Όχι, το Django είναι το backend. Το front-end είναι τα templates που έχουμε εδώ. Ναι. Τώρα, αν θέλει κάποιος να το κάνει σε JavaScript το front-end, ok, δεν υπάρχει πρόβλημα. Όχι, όχι. Απλά κάποια συγκεκριμένα πληροφορία, μια συγκεκριμένη πληροφορία η οποία χρειάζεται μέσα στην εργασία σας, ρε παιδί μου, είτε θα την τραβάτε από ένα εξωτερικό shop web service, γιατί αυτή είναι η λογική των web services. Ότι είναι. Δεν θα το στείλουμε εμείς το swap, το web service. Εσείς. Όπως σας έδειξα ο Αργύρης, αλλά θα είναι πολύ απλό. Δηλαδή, Όμως δεν υπάρχει κάποια. Ναι, αρκεί να είναι όμως στο web service, να έχει WSDL. Ναι, okay. Αυτό είναι το σημαντικό. Τώρα θα το κάνετε με κάποια άλλη γλώσσα, γιατί τα web services θα κάνουν, γενικά τα web services θα κάνουμε ό,τι γλώσσα υλοποίησης επιλέξουν. σωστό. Οπότε, Αυτή είναι και η λογική του web service. εμείς δείξαμε ένα πρώτο παράδειγμα σε Java, αν θέλετε να κάνετε κάτι άλλο. Και το web service θα καλεί μια βάση. Και εμείς εδώ έχουμε μια βάση. Σωστό. Μπορεί να είναι στη ίδια MySQL σε διαφορετικά. Καλό είναι να τα έχετε ξεχωριστά ενοιολογικά. Τώρα εσείς για τυπικούς λόγους μπορείτε να έχετε την ίδια βάση και να είναι πίνακες. Απλά θεωρητικά είναι δύο αυτόνομες εφαρμογές, θεωρήστε το έτσι, γιατί έτσι θα δυσκολία, άμα πάτε να τα μπλέξετε θα έχετε πρόβλημα. Θεωρήστε ότι είναι δύο αυτόνομες βάσεις, άσχετα αν εσείς έχετε την ίδια, που η κάθε μία κάνει τη δουλειά. Η μία υποστηρίζει το Django, την εφαρμογή, και η άλλη υποστηρίζει το εξωτερικό software web service. Για το Django χρησιμοποιείτε μια SQLite 3, δεν χρειάζεται. Για το Django μια SQLite. Ναι, δεν χρειάζεται. Για το web service Διότι διαφορετικά σχήματα. Ναι, εντάξει, ό,τι Πρέπει να θέλετε. ανεβάσουμε βάση δεδομένων ή μας καλύπτει το. Εντάξει, στα πλαίσια της εργασίας μας καλύπτει και η SQLite. Τώρα για την άλλη, για το software web service, εκεί θα χρειαστεί να έχετε μια βάση. Όποιοι δεν έχετε κάπου, στείλτε αν θέλετε να σας φτιάξω μια βάση με κάποια credentials να δείτε. Για τους σκοπούς της εργασίας, σαν ομάδα. Η λογική πάντως είναι ότι δηλαδή φτιάχνετε μια εφαρμογή και χρησιμοποιείτε κάποιες πληροφορίες ή δίνετε κάποιες πληροφορίες σε κάποιο άλλο σύστημα το οποίο είναι γραμμένο σε μια άλλη γλώσσα. Δεν σας ενδιαφέρει. Έχουμε στήσει πάνω σε αυτό τα web services στα οποία γίνεται επικοινωνία. Το τι γίνεται από εκεί και πίσω δεν μας ενδιαφέρει. Αυτή είναι και η λογική στα web services, στα συστήματα ιστού, ρε παιδί μου. Χρησιμοποιούμε εφαρμογές οι οποίες είναι κάπου αλλού, δεν μας ενδιαφέρει. Έχουμε φτιάξει ένα πρότυπο επικοινωνίας. Έχω format registration και κάπου θέλω να λέξω ότι το αφημί που μου βάζει είναι valid. Ναι. Για να το δω αυτό θα πρέπει να καλέσω. Υπάρχει η Google που σου δίνει ένα software web service, το οποίο του περνά το αφημί και σου λέει αν είναι έγκυρο και σου φέρνει κάποια στοιχεία. Παράδειγμα. Αυτό είναι ο σκοπό. Ότι καλώ μια εξωτερική υπηρεσία για να πάρω κάτι και αν κάνω κάποια αλλαγή, ίσω και εξαρτάται από την εφαρμογή, μπορεί να χρειαστεί και να αποθηκεύσω κάτι στο εξωτερικό. Εξαρτάται τι θα είναι η λειτουργικότητά του. Άρα, απλά θέλω να ξεχωρίσουμε ότι είναι ξεκάθαρο μια ξεχωριστή εφαρμογή αυτή εδώ, η οποία όμως σε κάποια κομμάτια της πρέπει να επικοινωνήσει με κάποια εξωτερικά συστήματα. Όλη αυτή η επικοινωνία θα γίνει με web service. Είτε SOAP είτε REST. REST δεν θα σας βάλουν να υλοποιήσετε, θα σας δώσουν κάποια έτοιμα. SOAP θα υλοποιήσετε. Okay. Αλλά κάτι απλό. Δεν Ναι, υπάρχει τίποτα. Δηλαδή, όσο πιο απλό γίνεται, τόσο πιο καλό για να. Στα πλαίσια της εργασίας. Πιο πολύ μας νοιάζει η διαλειτουργικότητα εδώ πέρα. Ναι, αυτό είναι το Γι' αυτό δεν επιμένουμε τόσο πολύ. Κάποια άλλη ερώτηση σε σχέση με τα σημερινά? Είμαστε 5 ή 6 ομάδες τελικά. 6 ομάδες δεν είμαστε. Σκεφτόμαστε το εξής για τις ομάδες. Θα έχουμε 3 εργασίες και θα έχετε ανά 2 ομάδες στην ίδια εργασία. Προφανώς θα κάνει διαφορετική υλοποίηση. Αλλά θα έχουμε αξιολόγηση, οι 2 ομάδες που έχουν την ίδια εργασία θα αξιολογήσει μία την άλλη. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Όχι, για να δείτε πώς είναι να βλέπετε κώδικα άλλου. Δηλαδή θα φτάσετε σε τέτοιο επίπεδο. Δεν θα δείτε μόνο το τέτοιο. Θα πάρετε να δείτε και το κώδικα. Να δείτε τι γράφετε. Δεν θα βάλετε βαθμό. Ναι, όχι. Είναι η γνώμη σας. Ναι. Συναδελφικά. Έτσι, είναι αρκετά σημαντικό. νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον. Να δείτε ότι κάποια πράγματα Δεν θα πάμε με άλλη μπάγκη και κτλ. Okay, δεν μας νοιάζει τόσο αυτό. Πιο πολύ μας νοιάζει να δούμε 2 ομάδες που δουλέψαν ανεξάρτητα, φτιάξαν την ίδια εφαρμογή, πώς σκεφτήκαν να την υλοποιήσουν. Και ναι. πιο πολύ
παρατηρήσεις βελτιώσεις, τι μου άρεσε, τι δεν μου άρεσε από την άλλη ομάδα. Αυτό μας νοιάζει. Δεν είναι τόσο πολύ να πάμε να Συνεννοούνται τον άλλο. μεταξύ τους άνθρωποι που δεν έχουν κάνει μαζί την Ναι. ίδια δουλειά, απλά αξιολογούν τη δουλειά. Ναι. Αυτό δηλαδή είναι και αυτό νομίζω ότι θα είναι χρήσιμο σαν εμπειρία να το κάνουμε. Τώρα στο τέλος βέβαια θα κάνουμε μια παρουσίαση. Αν τα έχετε στήσει σε κάποιο λάπτοπ, θα πρέπει να τα έχετε στάρει όλα να παίζουν. Να δείξετε. Δεν ξέρω αν κάνατε σήμερα να δοκιμάσετε αυτά που κάναμε εδώ. Θα θέλαμε μέχρι την επόμενη φορά να το δοκιμάσετε στο μόνοι σας, να δείτε ότι έστω και αν κατεβάσετε τα project, αυτά σας δουλεύουν, ότι έχουμε καταλάβει λίγο τι βάζουμε πού προκειμένου αυτά να επικοινωνήσουν σωστά. Λογικά την επόμενη εβδομάδα, από ό,τι έχω μέχρι στιγμής στην ενημέρωση, θα γίνει μισή θεωρία, μισή εργαστήριο. Οπότε, πιο πολύ το εργαστήριο είναι να δούμε, γι' αυτό σας το λέω, να δείτε λίγο, να τα δουλέψετε λίγο, αυτά που είδαμε εδώ πέρα, και να επιλύσουμε διάφορα προβλήματα. Ναι, μην τρέχετε τελευταία στιγμή τώρα, γιατί πάντα στην αρχή, όταν Γιατί ξεκινάτε ένα καινούριο framework, θέλει πολύ υδρότα για να παίξει το απλό. Μετά ρολάρει, ρε παιδί μου, αλλά στην αρχή θα δυσκολευτείτε. Θέλετε να έχετε τον χρόνο όταν φύγετε το Πάσχα, να έχετε και τις εργασίες και να είστε σε ένα σημείο να μπορέσετε να δουλέψετε. Γι' αυτό προσπαθήστε να λύσουμε και κάποια θέματα την επόμενη φορά που θα έχετε δει. Γι' αυτό έχει νόημα να προσπαθήσετε να δείτε αν έχετε πρόβλημα να το συζητήσουμε. Ούτως ώστε να είστε έτοιμοι μετά να ξεκινήσετε την εργασία. Γιατί μετά το Πάσχα θα κάνετε εντελώς διαφορετικό αντικείμενο στο εργαστήριο με άλλους. Εντάξει, όχι ότι με εμάς δεν έχετε στοιχεία επικοινωνία. Ούτως ή άλλως, εμείς εδώ θα είμαστε για επικοινωνία. Απλά θέλουμε να δούμε ότι είστε σε καλό δρόμο και αν χρειαστεί κάτι έκτο, κάνουμε το εργαστήριο μετά το Πάσχα. Αν τυχόν είναι στην δυσκολία. Η εργασία πότε θα παραδοθεί. Η εργασία θα παραδοθεί προς σίγουρα αρκετά μετά το Πάσχα. Εννοείται από εμάς σε εσάς. Εμείς πότε τη βάλουμε. Όχι, Εσείς θα την παραδώσετε. Είναι δύο εργασίες, θα πρέπει να την παραδώσετε πριν πάρετε τη δεύτερη. Τη δεύτερη θα την πάρετε σίγουρα μετά το Πάσχα, αρκετά πιο μετά. Τώρα το Πάσχα πέφτει. Κάπου εκεί στα μέσα Μαΐου, μην υπολογίσετε, κάπου εκεί. Μέσα 20 Μαΐου, κάπου εκεί. Η δεύτερη τι είναι? Η δεύτερη ήταν με μοντέλα, με τα μοντέλα, πώς ορίζουμε προφάιλ, stereotypes και διάφορα. Είναι εντελώς διαφορετικό αντικείμενο. Και θα είναι εκεί να φτιάξετε ένα δικό σας. Μάλλον να κάνετε κάποιους μετασχηματισμούς από ένα μοντέλο σε ένα άλλο μοντέλο. Συμπληρώνεις μια ειδική γλώσσα που κάνει μετασχηματισμούς. Είναι λίγο διαφορετικό το αντικείμενο. Το χαρτί θα σου δώσω, αλλά